Προσέξτε, δουλειά μας είναι να ψάχνουμε για ξένες επενδύσεις. Και ψάχνουμε παντού, σε όλο τον κόσμο, στη Μέση Ανατολή, στην Άπα Ανατολή, στις ΗΠΑ. Οπότε η σκέψη είναι η εξής, που έχει εφαρμοστεί από άλλες χώρες. Η σκέψη είναι να γίνει μια καταγραφή του οικονομικού προφίλ των μεταναστών και στο σύνολο αυτών υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι έχουν ένα σύνολο χρημάτων που βρίσκεται σε κάποιες τράπεζες του εξωτερικού. Αυτό το σύνολο των ατόμων μπορεί να ενταχθεί σε μια ρύθμιση που έχουμε ή να γίνει μια καινούργια ρύθμιση, αλλά φέρουμε στην υφιστάμενη ρύθμιση, σύμφωνα με την οποία αν κάποιος φέρει 250.000 ευρώ στη χώρα, τότε έχει μια ευνοϊκή μεταχείριση ως προς την αγορά μιας κατοικίας και ως προς το δικαίωμα παραμονής στη χώρα. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι αν κάποιος επιχειρηματίας Σύριος φέρει ένα τέτοιο ποσό ή ένα άλλο ποσό, τότε αυτός εδώ ο επιχειρηματίας μπορεί πρώτα να μεταφερθεί σε ένα ενοικιαζόμενο σπίτι και τα χρήματα, ξέρετε, τα παίρνουμε από δύο φορείς και συγχρόνως στο πλαίσιο μιας εξυπηρέτησης που θα υπάρχει, αυτά τα χρήματα να τα επενδύσει στη χώρα με τη βοήθεια κάποιων κινήτρων που εντάσσονται είτε στον επενδυτικό μας νόμο είτε σε κάποιο άλλο νόμο που θα βρούμε. Πωλείται πατρίς, πωλείται με δόσεις και καλά και φτηνά, κορίτσια! Πωλείται με εκτόσεις και της μετρητής. Πωλείται πατρίς, πωλείται ως έχει, το χρήμα προέχει και ύστερα εμείς.